podcast της φοιτητικής ομάδας εθελοντικής αιμοδοσίας Αιμοπετάλιο. Καλησπέρα σας, είμαι η Ζωή Τσακονιάτη. Σήμερα έχουμε το δεύτερο επεισόδιο του podcast μας με θέμα την αιμοδοσία, με τον φαντασμαγορικό τίτλο «Μίλα μου για αιμοδοσία». Εγώ το σκέφτηκα. Και σήμερα έχω μαζί μου μία συναιμοπεταλιώτισσα, την Έφη. Γεια σου, Έφη. Γεια σου, Ζωή. Πώς είσαι, τι κάνεις? Καλά είμαι. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε, ξεκινήσουμε με τα βασικά, να σε μάθει ο κόσμος. Ονομάζομαι Εφ Πετσίνη και είμαι φοιτήτρια στο δεύτερο έτος στην νοσηλευτική του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Είμαι στο αιμοπετάλιο από τον περασμένο Απρίλη του 2024. Η δράση του αιμοπεταλίου μου αρέσει πάρα πολύ. Ωραία, έτσι, προώθησέ μας. Για πες μου, σε πόσες αιμοδοσίες έχεις συμμετάσχει ως τώρα? Έχω συμμετάσχει σε 2 αιμοδοσίες από τον Σεπτέμβρη, γιατί όταν μπήκα είχαν τελειώσει οι αιμοδοσίες που κάναμε, γιατί συνήθως κάνουμε αιμοδοσίες 2 κάθε εξάμηνο, μία στη φιλοσοφική και μία στην ιατρική. Οπότε είχαν ολοκληρωθεί οι αιμοδοσίες, αλλά είχαμε άλλες δράσεις αναφορικά με το μυαλό των οστών. Δράσεις όπως στην Κηφισιά, στο άλος της Κηφισιάς. Ωραία. Άσχετο, μπορεί και να το κόψουμε τώρα. Είσαι στο Δουσού? Είμαι μέλος στο Δουσού. Γιατί να το αναφέρουμε αυτό, ότι στην ομάδα που συντονίζουμε το podcast, η Έφη έχει πολύ σημαντικό ρόλο και ήταν και δικιά της ιδέα, γιατί σε μία εβδομάδα από τώρα που θα ακούσετε εσείς το podcast, εμείς το έχουμε γυρίσει καιρό πριν, έχουμε την αιμοδοσία μας στην ιατρική. Πότε είναι, Έφη? Είναι 10 και 11 Μάρτη στην ιατρική. Σας περιμένουμε όλους και γι' αυτό θα κάνουμε και αυτό το podcast, για να πληροφορηθείτε περισσότερο. Κάνουμε δηλαδή και αυτό το podcast να πληροφορηθείτε περισσότερο για τη δράση μας σαν αιμοπετάλιο, αλλά και για τη διαδικασία της αιμοδοσίας γενικότερα. Ακριβώς. Οπότε ας ξεκινήσουμε, προτείνω, να μιλήσουμε γενικότερα για την αιμοδοσία. Λοιπόν, ποια η ουσιαστική έννοια της εθελοντικής αιμοδοσίας και γιατί χρειάζεται να δωρίζουμε σταθερά και τακτικά αυτό που λέμε εμείς ο τακτικός αιμοδότης? Η αιμοδοσία, η εθελοντική αιμοδοσία είναι μία μη αμοιβόμενη προσφορά αίματος στον άγνωστο πάσχοντα, και ο λόγος που χρειάζεται να δωρίζουμε σταθερά και τακτικά το αίμα μας είναι γιατί το αίμα είναι ένας ζωντανός ιστός που δεν μπορεί να τον αντικαταστήσει κανένα φάρμακο και καμία χημική ουσία. Επομένως, παρόλο που η παρασκευή του στο εργαστήριο είναι σε στάδιο κλινικών μελετών από το 2022, είναι αδύνατο να αντικαταστήσει την προσφορά από τον άνθρωπο μέσω της εθελοντικής αιμοδοσίας, κυρίως για λόγους διαθεσιμότητας, πρόσβασης και οικονομίας. Είναι δηλαδή αυτό που λες, ότι παρόλο που υπάρχουν μελέτες που προσπαθούν να γίνει τεχνητή παραγωγή αίματος, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει, άρα ο μόνος τρόπος είναι η αιμοδοσία. Σωστά. Και εκτός από την αιμοδοσία παίζει πολύ βασικό ρόλο να είμαστε και τακτικοί αιμοδότες, γιατί οι ανάγκες για αίμα είναι πάντα μεγάλες και συνεχείς, οπότε η τακτική αιμοδοσία βοηθά στο να εξασφαλιστεί ότι θα υπάρχει πάντα διαθέσιμο αίμα για εκείνους που το χρειάζονται. Πάρα πολύ ωραία. Για πες μου, Ρέφη, ποια είναι η κατάσταση με την αιθελοντική αιμοδοσία στην Ελλάδα? Τι ισχύει και τι δεν ισχύει? Στην Ελλάδα η εθελοντική αιμοδοσία είναι μια μη αμοιβόμενη προσφορά αίματος στον άγνωστο πάσχοντα συνάνθρωπο. Καλά, γι' αυτό το λέμε και εθελοντική, γιατί είναι μη αμοιβόμενη. Πραγματικά, όπως είπαμε και πριν. Το ΕΚΕΑ φυσικά και παίζει συντονιστικό ρόλο στην δίκαιη κατανομή και συλλογή, αποθήκευση και διανομή του αίματος στους νοσοκομιακούς φορείς σε εθνικό επίπεδο, αλλά παίζει βασικό ρόλο και στις σοβαρές ελλείψεις όταν υπάρχουν κρίσιμες ανάγκες για αίμα. Τι είναι το ΕΚΕΑ? Το ΕΚΕΑ είναι το Εθνικό Κέντρο Εθελοντικής Αιμοδοσίας. Συγγνώμη, το παρέλειψα. Ωστόσο, είναι καλό να αναφέρουμε ότι σε κάποιες χώρες η αιμοδοσία είναι επί αμοιβή. Και αμοιβή μπορεί να μην είναι μέσω χρημάτων, αλλά να είναι μέσω κάποιων δωρεπιταγών, κάποιων μικρών δώρων,
Αυτό δεν ξέρω κατά πόσο είναι βιώσιμο ή όχι. Γενικά γύρει και ηθικούς προβληματισμούς. Πραγματικά. Αλλά αυτό είναι μεγάλη συζήτηση. Ναι. Σε άλλο podcast αυτό. Πραγματικά. Οι αιτήσεις ανάγκες της χώρας μας σε αίμα ξεπερνούν δυστυχώς τις 550.000 μονάδες ετησίως. Και οι ασθενείς με μεσογειακή ανεμία υπό μεταγγισιοθεραπεία ξεπερνούν τις 2.500 και συνολικά χρειάζονται περίπου 120.000 μονάδες το χρόνο για να επιβιώσουν. Η χώρα μας εισάγει περίπου 20.000 μονάδες αίματος ετησίως από τον Ελβετικό Ερυθρό Σταυρό. Γι' αυτό καταλαβαίνετε όλοι πόσο σημαντική είναι η εθελοντική αιμοδοσία για άλλη μια φορά και πόσο μεγάλες είναι οι ανάγκες της χώρας μας κάθε χρόνο, ειδικά κατά την θερινή περίοδο και σε περίοδους αυξημένης ανάγκης. Για κάποιον ο οποίος θέλει να δωρήσει το αίμα του, μπορεί να προσφέρει σε οποιοδήποτε νοσοκομείο του ΕΣΥ. Διαθέτει αιμοδοσία. Υπάρχουν και κινητά συνεργεία που διοργανώνουν αιμοληψίες σε χώρους εργασίας, αλλά και αλλού. Εάν προσφέρεις αίμα για κάποιον ασθενή που νοσηλεύεται σε ιδιωτικό νοσοκομείο, καλύτερα είναι να προσφέρεις αίμα στην αιμοδοσία που συνεργάζεται το συγκεκριμένο νοσοκομείο. Να πούμε ποιοι ασθενείς χρειάζονται μετάγγιση αίματος. Μάλιστα, και παίζει πάρα πολύ βασικό ρόλο για να καταλάβουμε λίγο και πόσο αυξημένες είναι οι ανάγκες και ποια είναι η διαδικασία, γιατί όσο καλύτερα καταλαβαίνουμε κάτι, μπορούμε να βοηθήσουμε κιόλας. Ναι, ακριβώς. Οι ασθενείς που χρειάζονται μετάγγιση αίματος είναι οι χιλιάδες τραυματίες των τροχαίων και όχι μόνο ατυχημάτων και δυστυχώς δεν δίνουμε βάση βασικά στον αριθμό των τροχαίων ατυχημάτων που λαμβάνουν χώρα κάθε χρόνο στη χώρα μας. Για ένα τροχαίο ατύχημα χρειάζονται τουλάχιστον 50 αιμοδότες για να βοηθήσουν. Δυστυχώς δεν υπάρχει γνωστό υποκατάστατο του αίματος όπως ανέφερα και προηγουμένως, καθώς δεν μπορεί να παραχθεί λόγω της μεγάλης πολυπλοκότητάς του. Το αίμα του αιμοδότη καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι μπορεί να κάνει τη διαφορά μεταξύ θανάτου και ζωής. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Επίσης, άτομα που πάσχουν από μεσογειακή ανεμία και άλλες αιματολογικές διαταραχές, όπως για παράδειγμα η αιμορροφιλία, χρειάζονται μετάγγιση αίματος. Για αυτούς τους ασθενείς χρειάζονται τουλάχιστον 25 αιμοδότες. Μετάγγιση αίματος χρειάζονται επίσης ασθενείς με ογκολογικά προβλήματα, όπως λευκαιμία, ιδιαίτερα όταν υποβάλλονται σε χημειοθεραπείες. Για τη θεραπεία καρκίνου χρειάζονται τουλάχιστον 5 αιμοδότες. Άτομα επίσης που βιώνουν απώλεια αίματος κατά τη διάρκεια χειρουργικής επέμβασης, όπως για παράδειγμα για μια εγχείρηση καρδιάς, είναι 5 αιμοδότες. Επίσης μπορεί να χρειαστούν μετάγγιση αίματος και ορισμένες έγκυες που παρουσιάζουν επιπλοκές κατά τη διάρκεια του τοκετού. Να μιλήσουμε τώρα για τη διαδικασία της αιμοδοσίας. Ναι, μάλιστα, να μιλήσουμε για τη διαδικασία της αιμοδοσίας. Ωραία. Αρχικά, αν θέλω να γίνω εγώ εθελοντής αιμοδότης, ποια είναι τα βήματα που πρέπει να κάνω? Χρειάζονται 6 βασικά πράγματα για να γίνεις εθελοντής αιμοδότης. Πάρα πολύ. Μου αρέσει που μου τα λες με αριθμούς, για πες. Πρέπει να είσαι μεταξύ 18 και 65 ετών, να ζυγίζεις πάνω από 50 κιλά, να είσαι υγιής και όταν λέμε υγιής να μην είσαι σε νοσοκαταστολή ή να παίρνεις κάποια φάρμακα τα οποία θα έχουν αρνητικές συνέπειες στο άτομο που θα λάβει το αίμα σου. Οπότε αυτό χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Να ακολουθείς έναν ασφαλή τρόπο ζωής. Συμπεριφορές που θεωρούνται υψηλού κινδύνου, όπως λήψη ουσιών, πολλαπλή ερωτική σύντροφη, τατουάζ ή piercings που έγιναν τους τελευταίους 6 μήνες δεν είναι ευνοϊκά για να δώσεις αίμα. Και να έχεις αποφασίσει ότι θέλεις να βοηθήσεις, αλλά και να έχεις καλή διάθεση. Πέρα από την καλή διάθεση όμως, τι κριτήρια, ρε παιδί μου, πρέπει να πληρώ εγώ για να δώσω αίμα? Λοιπόν, τα κριτήρια που πρέπει να πληρεί κανείς για να δώσει αίμα τα λέμε και στην είσοδο της αιμοδοσίας όταν έρχεται κανείς στα πανεπιστήμια να δώσει αίμα. Είναι να είσαι ξεκούραστος φυσικά, να έχεις κοιμηθεί τουλάχιστον 6 ώρες, να έχεις φάει πρωινό τουλάχιστον κάτι ελαφρύ 1 ώρα πριν ή κανονικό γεύμα 3 ώρες πριν, να μην έχεις καταναλώσει μεγάλη ποσότητα αλκοόλ την προηγούμενη μέρα και να μην έχεις κάνει piercing tattoo τους τελευταίους 4 μήνες. Να μην έχεις κάνει κάποιο μεγάλο χειρουργείο τους τελευταίους 6 μήνες. Να μην έχεις προγραμματίσει κάποια χειρουργική επέμβαση μέσα στις επόμενες 6 εβδομάδες.
Φυσικά κάποιο κρυολόγημα μετράει ως κάποια λίμωξη, οπότε πρέπει να είσαι ελεύθερος συμπτωμάτων τουλάχιστον 7 ημέρες για να έρθεις να δώσεις αίμα. Να μην έχεις πάρει αντιβίωση και ασπιρίνη για την τελευταία εβδομάδα. Και κάτι που μας ρωτάτε συνεχώς και πολύ συχνά οι γυναίκες είναι αν έχετε περίοδο, αν μπορείτε να δώσετε αίμα. Μπορείτε να δώσετε σύμφωνα με τις νέες κατευθυντήριες οδηγίες αίμα κατά τη διάρκεια της εμμηνουρήσεως, εάν αισθάνεστε καλά και η αιμοσφαιρίνη σας βρίσκεται στα επιτρεπτά όρια. Φυσικά αυτό θα γίνει μετά από συνεννόηση με τον γιατρό. Για να δώσουν αίμα οι άντρες χρειάζεται να έχουν περάσει 3 μήνες, ενώ για τις γυναίκες 4 μήνες. Από την τελευταία αιμοδοσία εννοείς? Μάλιστα, ναι. Πάρα πολύ ωραία όλα αυτά. Έχεις ακούσει και τίποτα μύθους που λέγονται για την αιμοδοσία, έτσι λίγο να το συζητήσουμε, να τα διαψεύσουμε, ό,τι χρειάζεται? Οι μύθοι είναι πολύ συχνές ερωτήσεις στις αιμοδοσίες μας. Συχνά πολλοί αναρωτιούνται αν μετά την αιμοδοσία θα πάσχουν από αιματολογικές διαταραχές. Αλλά, παιδιά, θέλουμε να σας διαβεβαιώσουμε ότι η αιμοδοσία είναι μια ασφαλής διαδικασία και ο οργανισμός είναι σχεδιασμένος έτσι ώστε να αναπληρώνει τον όγκο του αίματος που θα χάσει και η αναπλήρωση αυτή γίνεται ταχαίως. Η ποσότητα που λαμβάνετε είναι πολύ μικρή, περίπου 450 ml, και ο ανθρώπινος οργανισμός αναπληρώνει τον όγκο του αίματος που χάνει μέσα σε 24 ώρες, κυρίως για το πλάσμα του αίματος. Τα ερυθρά αιμοσφαίρια αναπληρώνονται από το μυελό των οστών μέσα στις επόμενες 3 με 4 ημέρες, ενώ ο σίδηρος αναπληρώνεται περίπου μετά από 6 με 8 εβδομάδες. Σκοπός όμως, και παίζει πολύ βασικό ρόλο αυτό να τονιστεί, είναι ότι πρέπει να είμαστε ειλικρινείς τόσο στο ιστορικό όσο και στην συνάντησή μας με τον γιατρό της αιμοδοσίας. Ακόμη και να δώσετε αίμα, το αίμα σας μπορεί λόγω κάποιας ανεπάρκειας να απορριφθεί και θα είναι κρίμα να έχετε επιβαρύνει τον οργανισμό σας αν εν τέλει δεν χρησιμοποιηθεί το αίμα σας. Οπότε παίζει πολύ βασικό ρόλο να προσέχετε και να δώσετε αίμα με ασφάλεια και με υπευθυνότητα, γιατί είναι και για τον ίδιο τον αιμοδότη σημαντικό, αλλά και για το αίμα που θα δώσει. Ακόμα και αν δεν είστε σίγουροι για κάτι, ο γιατρός είναι εκεί για να σας συμβουλέψει, καθοδηγήσει και να δώσει τις απαιτούμενες οδηγίες. Ακριβώς. Ούτως ή άλλως εμείς στην αιμοδοσία μας τις οδηγίες τις λέμε και πριν, στο τραπεζάκι εισόδου, τις επαναλαμβάνει και ο γιατρός, οπότε αν τα ξεχάσετε όλα αυτά δεν πειράζει, ακούστε το podcast εσείς. Αλλά αν τα ξεχάσετε δεν πειράζει, θα τα ξαναπούμε εμείς. Κάτι άλλο που ακούμε συχνά είναι ο πόνος που θα προκληθεί από την αιμοδοσία. Δεν υπάρχει κανένας πόνος που να προκληθεί από την αιμοδοσία. Είναι απλώς ένα ελαφρύ τσίμπημα βελόνας, όπως όταν πηγαίνετε να δώσετε αίμα, να κάνετε γενικές εξετάσεις αίματος. Αυτό, συγγνώμη για την παρένθεση, θα το επιβεβαιώσει κάθε άνθρωπο, κάθε αιμοδότης. Πραγματικά, όποιον αιμοδότη και να ρωτήσετε θα σας πει ότι δεν είναι τίποτα η αιμοδοσία. Και φυσικά το συναίσθημα που λαμβάνεις όταν δώσεις αίμα δεν περιγράφεται με αυτό το μικρό τσίμπημα που θα νιώσεις όταν θα γίνει η λήψη του αίματος. Επίσης, πολύ συχνά ακούμε ότι πρέπει να έχετε άριστη φυσική κατάσταση για την αιμοδοσία. Ούτε αυτό ισχύει. Όχι, δεν θα είχα δώσει αίμα ποτέ τότε. Αρκεί να ακολουθείτε έναν υγιεινό και ασφαλή τρόπο ζωής, όπως ο μέσος άνθρωπος, και σε περίπτωση μόνο ιατρικών ενδείξεων δεν θα μπορέσετε να δώσετε αίμα, αλλά αυτό θα γίνει σε συνεννόηση με τον γιατρό φυσικά. Τέλεια. Και μετά την αιμοδοσία, ποιες είναι οι γενικές οδηγίες που πρέπει να ακολουθήσει κάποιος? Οι γενικές οδηγίες που θα πρέπει να ακολουθήσει κάποιος μετά την αιμοδοσία είναι να καταναλώσει πολλά υγρά στη διάρκεια της ημέρας, να αποφύγει την κατανάλωση αλκοόλ μέσα στην ημέρα, αλλά και το κάπνισμα για τουλάχιστον 1 ώρα, μιας και ο οργανισμός θα έχει επιβαρυνθεί λίγο από την λήψη του αίματος και θα χρειάζεται ξεκούραση. Είναι καλό να μην τον επιβαρύνουμε κι άλλο. Φυσικά να αποφύγετε την οδήγηση για τουλάχιστον 1 ώρα. Και κάθε είδους έντονη σωματική καταπώνηση, όπως ας πούμε μην πάτε γυμναστήριο για 1 μέρα, δεν θα γίνει κάτι, εδώ εμείς δεν πάμε άλλες μέρες. Και μην ξεχνάτε, μπορείτε να ξαναδώσετε αίμα μετά από 3 μήνες, αν είσαι άντρας, και μετά από 4 μήνες αν είσαι γυναίκα. Μόλις χάρισες ζωή και δύναμη σε 3 ανθρώπους, οπότε θα πρέπει να νιώθεις ιδιαίτερα χαρούμενος γι' αυτό. Εμείς σίγουρα νιώθουμε για σένα. Ωραία, οπότε
Ποια είναι η διαδικασία που θα πρέπει να ακολουθήσω για να δώσω αίμα? Για να δώσει κανείς αίμα στις αιμοδοσίες μας, αυτό που χρειάζεται, καλά και σε κάθε αιμοδοσία, συμπληρώνεις το ιατρικό ιστορικό, το οποίο θα συζητηθεί με τον ιατρό της αιμοδοσίας. Στη συνέχεια, ύστερα από τη συζήτηση που κάνεις με τον γιατρό της αιμοδοσίας, σου μετράει την πίεση και την αιμοσφαιρίνη και αν είναι στα επιτρεπτά όρια, you got it, θα δώσεις αίμα. Κατά την αιμοληψία, σίγουρα μια νοσηλεύτρια είναι δίπλα σου και κοιτάει για τυχόν τις λειτουργίες και φυσικά σου κρατάει συντροφιά. Και αφού τελειώσει με την αιμοδοσία, παραμένεις στο χώρο για 10 με 15 λεπτά και θα σου δώσουμε σίγουρα χυμό και σνακ και δωράκια. Και η αιμοδοσία πόσο διαρκεί? Η διαδικασία της αιμοδοσίας. Η όλη διαδικασία διαρκεί περίπου 20 με 30 λεπτά. Αν υπολογίσει κανείς και το χρόνο συμπλήρωσης του ερωτηματολογίου και του ιατρικού ελέγχου. Ναι, αλλά καθαρά η αιμοδοσία. Η πράξη της αιμοδοσίας από μόνη της διαρκεί μόνο 10 λεπτά. Πολύ λίγος χρόνος για να σώσεις 3 ζωές. Ωραία. Θες να μιλήσουμε τώρα και για το ταξίδι μιας μονάδας? Φυσικά, και αυτό είναι το πιο ενδιαφέρον θεωρώ. Μετά την αιμοδοσία, κάθε μονάδα αίματος, που περιέχει περίπου 450 ml, μεταφέρεται στα εργαστήρια για έλεγχο και επεξεργασία. Εκεί διαχωρίζεται ανάλογα με το προϊόν που πρόκειται να παρασκευαστεί, ζυγίζεται, φυγοκεντρείται και επεξεργάζεται στη συνέχεια για παρασκευή παραγόγων όπως συμπυκνωμένα ερυθρά, πρόσφατο κατεψυγμένο πλάσμα και αιμοπετάλια. Στη συνέχεια γίνεται ο ορολογικός έλεγχος διαλογής και ο μοριακός έλεγχος και ο έλεγχος του αίματος. Από κάθε αιμοδότη μαζί με τη μονάδα αίματος συλλέγονται και 3 δείγματα, τα οποία πηγαίνουν στα αντίστοιχα εργαστήρια. Ένα δείγμα προορίζεται για τον έλεγχο διαλογής, όπου ελέγχεται για HIV, πατήτιδα Β και ΣΕ και σύφυλλη. Ένα άλλο δείγμα αποστέλλεται στα κεντρικά εργαστήρια για το μοριακό έλεγχο της πατήτιδας Β και ΣΕ και για τον ιό HIV, ενώ το τρίτο δείγμα προορίζεται για τον έλεγχο της ομάδας αίματος. Αν κάτι δεν είναι ευνοϊκό, σίγουρα θα ενημερωθείτε από την αρμόδια υπηρεσία. Γι' αυτό το λόγο και στο ιατρικό ιστορικό ζητάμε να γραφτεί το τηλέφωνο επικοινωνίας. Και φυσικά η επικοινωνία είναι έμπιστη. Στη συνέχεια γίνεται η σήμανση και αποθήκευση, όπου τοποθετούνται ειδικές ετικέτες που αναγράφουν τα αποτελέσματα των ελέγχων και την ομάδα αίματος, καθώς και το όριο λήξης, και στη συνέχεια οι μονάδες τοποθετούνται στα ψυγεία, έτοιμες πάλι να διατεθούν σε όποιον τις έχει ανάγκη. Αυτό που είναι ιδιαίτερα χρήσιμο να αναφέρουμε είναι ότι οι συνθήκες αποθήκευσης διαφέρουν ανάλογα με το προϊόν. Τα ερυθρά αιμοσφαίρια διατηρούνται για 35 με 42 ημέρες στους 4 βαθμούς Κελσίου, το πλάσμα έως 12 μήνες στους πλην 30 βαθμούς Κελσίου και τα αιμοπετάλια 5 με 7 ημέρες στους 20 με 24 βαθμούς Κελσίου. Με αυτόν τον τρόπο επιτυγχάνεται καλύτερη διαχείριση των παραγόγων του αίματος και συντήρηση για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Από μια μονάδα ολικού αίματος μπορούν να μεταγγιστούν έως και 3 διαφορετικοί ασθενείς. Κοινός υποβρέφη. Εγώ πώς μπορώ να βγάλω κάρτα εθελοντή αιμοδότη? Για να βγάλει κανείς κάρτα εθελοντή αιμοδότη, μιας και είναι μια πολύ συχνή ερώτηση επίσης στην αιμοδοσία, χρειάζεται απλώς να εγγραφεί στο Εθνικό Μητρό Εθελοντών. Πλέον είναι πολύ εύκολη τη διαδικασία. Δεν χρειάζεται τίποτα, απλώς μια εγγραφή όπως σε οποιοδήποτε άλλο site. Η εγγραφή μπορεί να γίνει και μέσα από το ιατρικό ιστορικό, όταν συμπληρώνεται το ερωτηματολόγιο πριν την αιμοδοσία. Γι' αυτό αναφέρεται και αν κανείς θέλει να εγγραφεί ή όχι. Και στη συνέχεια, μέσα από την εγγραφή σας, μπορείτε να ενημερώνεστε για τις αιμοδοσίες που έχετε συμμετάσχει, καθώς και για τις επόμενες που θέλετε να κλείσετε ραντεβού. Σίγουρα έχουμε μιλήσει για το πόσο σημαντικό είναι για τον αιμοδότη να δώσει αίμα για κάποιον άλλον. Υπάρχουν άραγε κοινώς αποδεκτά ωφέλη που αποκτά ο ίδιος αιμοδότης από την αιμοδοσία? Φυσικά και υπάρχουν ωφέλη και για τον ίδιο τον αιμοδότη. Μειώνεται ο κίνδυνος καρδιαγγειακών επιπλοκών, μειώνεται η περίσσια σιδήρου και υπάρχει μείωση κινδύνου κακοήθειας, αλλά και ο αιμοδότης αισθάνεται συναισθηματική ευεξία και μείωση του άγχους και ταυτόχρονα ένα αίσθημα προσφοράς. Το να δίνεις αίμα είναι ένα ιδιαίτερο συναίσθημα, αλλά ταυτόχρονα ανανεώνεται και ο μυελός των οστών. Φοβερό. Άρα είναι πολλαπλά τα ωφέλη. Πολλαπλά τα ωφέλη για την αιμοδοσία. Λοιπόν, ας μιλήσουμε τώρα και για τις αιμοδοσίες μας, μιας και έχουμε την άλλη εβδομάδα, όπως είπαμε, στην ιατρική. Να πούμε λίγο το πώς οργανώνονται οι αιμοδοσίες από εμάς, την ομάδα του αιμοπεταλείου, και τι καθήκοντα να λαμβάνει το κάθε αιμοπετάλιο.
Λοιπόν, πριν την αιμοδοσία, επικοινωνούμε με το ΕΚΕΑ. Μιας και είμαστε εθελοντική ομάδα φοιτητών, θέλουμε να προωθήσουμε την αιμοδοσία στα πανεπιστήμια και σε αυτό μας βοηθάει φυσικά το Εθνικό Κέντρο Εθελοντικής Αιμοδοσίας. Βρίσκουμε την κατάλληλη ημερομηνία και ξεκινάμε την προώθηση στα πανεπιστήμια μας. Δουλεύουμε με χορηγίες και μέσα από την αφισοκόλληση, οι αφήσεις είναι το δυνατό μας χαρτί, τοποθετούμε αφήσεις παντού στις σχολές, στους δρόμους, κοντά στις σχολές, στα λεωφορεία. Έπειτα από τις αφήσεις αρχίζουμε τις ενημερώσεις στα αμφιθέατρα των σχολών, όπου σε συνεννόηση με τους καθηγητές ενημερώνουμε τους φοιτητές για την δράση της αιμοδοσίας αλλά και της δωρεάς αιμοποιητικών κυτάρων, μιας και ενημερώνουμε και για μυελό των οστών στις αιμοδοσίες μας. Αλλά και φυσικά μέσα από τα site ανακοινώσεων κάθε σχολής, όπου οι φοιτητές έτσι κι αλλιώς θα μπουν να δουν τις ανακοινώσεις της σχολής τους, οπότε θα ενημερωθούν και για την επερχόμενη αιμοδοσία. Φυσικά δεν θα λείψουν από τις προωθήσεις μας τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και το Facebook και το Instagram μας βοηθάνε για να διαδώσουμε την είδηση της εθελοντικής αιμοδοσίας. Τώρα όσον αφορά την ημέρα της αιμοδοσίας, στην είσοδο υπάρχει πάντα ένα αιμοπετάλιο το οποίο θα ενημερώνει για τον μυελό και παράλληλα θα καλωσορίζει και θα αναφέρει τις προϋποθέσεις της αιμοδοσίας. Αλλά και στην έξοδο της αιμοδοσίας, που είναι ίδια με την είσοδο της αιμοδοσίας, υπάρχει πάντα ένα αιμοπετάλιο το οποίο προσφέρει κεράσματα και δωράκια, πολλές φορές και χειροποίητα δωράκια, αλλά δίνει και το φύλλο οδηγιών με τα βήματα που πρέπει να ακολουθηθούν μετά την αιμοδοσία. Επίσης υπάρχει πάντα ένα αιμοπετάλιο που ενημερώνει για τις δράσεις μας. Αξίζει να σημειωθεί ότι παίρνουμε μέρος σε μία έρευνα όσον αφορά την αιμοδοσία. Τα ερωτηματολόγια που μοιράζουμε στο κοινό αφορούν τους αιμοδότες και τους μη αιμοδότες και είναι πάρα πολύ χρήσιμο να δούμε τα αποτελέσματα. Και να βοηθήσουμε και στην έρευνα. Πραγματικά. Στον χώρο τώρα τον κεντρικό της αιμοδοσίας υπάρχει ένα αιμοπετάλιο που επεξηγεί τη διαδικασία και καθησυχάζει τον κόσμο για τυχόν ανασφάλειες. Αν έχει χρόνο και κάποιος αιμοδότης φοβάται πολύ, του κρατάει παρέα και φροντίζει για τη διατήρηση της ησυχίας στο χώρο. Είναι πολύ σημαντικό να νιώθουν όσο καλύτερα γίνεται οι αιμοδότες μας. Και πάντα έχουμε έναν ψυχοπονιάρη από εμάς. Επίσης υπάρχουν 2 με 3 αιμοπετάλια που ασχολούνται με τα ιστορικά και λύνουν τυχόν απορίες, αλλά βοηθάνε και στην αναμονή για την συνάντηση του αιμοδότη με τον γιατρό. Επίσης υπάρχει ένα αιμοπετάλιο το οποίο ενημερώνει για το πώς μπορεί κάποιος να γίνει μέλος του αιμοπεταλίου. Όπως βλέπετε χρειαζόμαστε κόσμο και είναι πάρα πολύ βασικό να βοηθάμε. Ακόμη και να μην μπορεί κάποιος να δώσει αίμα, το να γίνει μέλος του αιμοπεταλίου είναι πάρα πολύ βασικό και μπορεί και έτσι να βοηθήσει τον άγνωστο πάσχοντα συνάνθρωπο. Οκ. Και είναι απαραίτητο κάποιος να κλείσει από πριν ραντεβού ή μπορεί να έρθει κάποιος και πιο αυθόρμητα βλέποντας ας πούμε την αφίσα μας? Φυσικά όλοι είναι καλοδεχούμενοι και κάποιος μπορεί να έρθει και χωρίς να κλείσει ραντεβού. Ωστόσο συστήνεται να κλείνει κανείς ραντεβού, διότι δεν δημιουργείται συμφόρηση την ώρα της αιμοδοσίας και θα τελειώσει και εκείνος πιο γρήγορα με την όλη διαδικασία. Ακριβώς, άρα είναι πιο πολύ θέμα οργανωτικής φύσεως. Ναι, φυσικά, αλλά αν κάποιος δεν έχει τη δυνατότητα να κλείσει, δεν μπορεί να βρει την φόρμα μέσω του Google Form, φυσικά και είναι ευπρόσδεκτο στην αιμοδοσία μας. Τέλεια. Ο κόσμος πώς πιστεύεις ότι ανταποκρίνεται στις αιμοδοσίες? Υπάρχει ευξημένη συμμετοχή, παρατηρείται ελάττωση, πώς το έχουμε δει? Μιας και οι αιμοδοσίες μας πραγματοποιούνται κυρίως μέσα σε πανεπιστήμια, έχουν μεγαλύτερη απήχηση σε φοιτητές. Ωστόσο, ο καθένας είναι ευπρόσδεκτος στις αιμοδοσίες μας, αλλά δυστυχώς η συμμετοχή δεν είναι επιθυμητή. Οι ανάγκες είναι αυξημένες όπως τονίσαμε και προηγουμένως και είναι ανάγκη όσοι έχουμε τη δυνατότητα να επιδιώκουμε να δίνουμε αίμα για τον άγνωστο πάσχοντα συνάνθρωπο. Πάμε να το κλείσουμε σιγά σιγά, τι λες? Νομίζω ήρθε η ώρα. Είπαμε αρκετά και πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Και λοιπόν Εύη, τι θα ήθελες να πεις σε κάποιον που έτσι το σκέφτεται αλλά διστάζει να δώσει αίμα για πρώτη φορά? Θα ήθελα να του πω ότι καταλαβαίνω την ανησυχία που μπορεί να έχει πριν δώσει αίμα για πρώτη φορά, αλλά αξίζει να θυμάται πως είναι μια διαδικασία που είναι πολύ ασφαλής και απλή.
Οι γιατροί και οι νοσηλευτές είναι εξειδικευμένοι σε αυτό που κάνουν και θα σε καθοδηγήσουν καθ' όλη τη διάρκεια της αιμοδοσίας. Η προσφορά αίματος μπορεί να σώσει ζωές και η αίσθηση ότι βοήθησες κάποιον που έχει ανάγκη είναι πραγματικά ανταποδοτική. Επιπλέον, είναι μια διαδικασία που διαρκεί μόνο λίγα λεπτά και ούτε που θα καταλάβεις πόσο εύκολα και γρήγορα μπορούσες να βοηθήσεις. Αν το κάνεις, θα αισθανθείς υπερήφανος με την προσφορά σου και ίσως να ενθαρρύνεις και άλλους να ακολουθήσουν το παράδειγμά σου. Για να μην ξεχάσουμε, έχουμε αιμοδοσία στις 10 και 11 Μαρτίου στο Παπουλάκι Αναγνωστήριο Ιατρικής. Σας περιμένουμε όλους. Το αίμα μπορεί να σώσει ζωές. Σας περιμένουμε εκεί λοιπόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ακούσατε το δεύτερο επεισόδιο του podcast μας και μείνατε μαζί μας ως το τέλος. Να ευχαριστήσω και την Έφη που ήταν σήμερα μαζί μας. Είστε επανειδήν.